Για να είμαι ειλικρινής μαζί σας, δεν μου αρέσουν οι εορτασμοί. Έχουν πολύ φασαρία και με αποσυντονίζουν. Παρ' όλα αυτά αναγνωρίζω πόσο ανακουφίζουν τις ψυχές των στρατιωτών, ότι τους βοηθάνε να ξεχάσουν τις έγνοιες τους για λίγο. Όμως γνωρίζω πως ο πόλεμος δεν διαφεύγει ποτέ από το μυαλό τους. Το τέλος του πολέμου θα τους λυτρώσει, όχι οι περισπασμοί. Γιατί οι άνθρωποι κάνουν πράξεις οι οποίες οδηγούν στην καταστροφή. Αυτό δεν με ρωτήσατε στο κυνήγι. Εγώ... ναι. Αληθεύει. Οι άνθρωποι έχουν βάρβαρες προθέσεις, όπως είδατε και μόνοι σας. Αυτή η βία πλευρά όμως μπορεί να τη χρησιμοποιήσει κάποιος για να κερδίσει και να προστατεύσει πολύτιμα πράγματα. Πολύτιμα πράγματα λέτε, όπως τη φιλία και την αγάπη. Για πολλούς ανθρώπους ισχύει αυτό. Όμως εγώ πιστεύω ότι κατά βάθος υπάρχει κάτι ακόμα πιο πολύτιμο. Οδεύουν προς αυτό βάσει του δικού του συμφερόντος. Κανενός άλλου. Το όνειρό τους. Ένας άνθρωπος μπορεί να υποδουλώσει έναν ολόκληρο κόσμο με το όνειρό του, ενώ ένας άλλος μπορεί να χαραμίσει τη ζωή του για να σφυριλατήσει ένα κοινό ξύφος. Ενώ τα περισσότερα όνειρα είναι κοινότυπα, κάποια όνειρα είναι τόσο μεγάλα και σπουδαία που μπορούν να συνθλίψουν χιλιάδες ασήμαντα όνειρα στο διάβα τους. Τα όνειρα δίνουν πνοή και δυστυχία στους ανθρώπους. Οι άνθρωποι ζουν και πεθαίνουν για τα όνειρά τους. Ένα εγκαταλειμμένο όνειρο στοιχιώνει και σιγοκαίει τη συνείδηση του μυαλού. Αν κάποιος ζει χωρίς όνειρα, είναι νεκρός, διότι ζει άσκοπα. Παρακαλώ, συγχωρέστε με, υψηλοτάτη. Συνηθίζω να μακρηγορώ. Ελπίζω να μην σας βάρινα. Όχι, καθόλου. Είναι η πρώτη μου φορά που κάνω τέτοια συζήτηση. Πόσο μάλλον με έναν κύριο σαν εσάς. Όταν σας αντίκρισα για πρώτη φορά, νόμιζα πως δεν θα διαφέρετε καθόλου από τα υπόλοιπα μέλη της αυτοκρατορίας. Για νέος, είστε πολύ έμπειρος. Θυμάμαι τότε στο κυνήγι που μου μάθατε να σφυρίζω στο φύλλο. Είχατε τότε μία παιδική αθωότητα. Ενώ τώρα... είναι σαν να μιλώ με έναν φιλόσοφο. Ο τρόπος που μοιράζεστε τις σκέψεις σας μαζί μου. Είστε υπέροχος. Όλοι σας οι φίλοι θα πρέπει να σας θαυμάζουν για αυτό που είστε. Δεν υπάρχει αμφιβολία. Είναι χρήσιμοι και αφοσιωμένοι στρατιώτες. Είναι πρόθυμοι να θυσιάσουν τις ζωές τους για μένα, ώστε το όνειρό μου να μπορέσει κάποτε να εκπληρωθεί. Όμως αυτό δεν τους κάνει φίλους μου. Ένας αληθινός φίλος δεν κρατιέται από το όνειρο κανενός. Φίλος μου θα ήταν αυτός που ζει για τον εαυτό του και για κανέναν άλλον. Αυτός που θα κινήσει γη και ουρανό για να εκπληρώσει το όνειρό του. Αυτός που θα πάλευε τους πάντες και τα πάντα για να το εξασφαλίσει, μέχρι και εμένα. Για να θεωρήσω κάποιον φίλο μου, πρέπει να είναι εισάξιος με μένα σε όλους τους τομείς. Είστε αξιοθαύμαστος. Έτσι κατάφερα να αποκτήσω όσα έχω. Και τώρα έχω την τιμή να μιλήσω με μία πριγκίπισσα ενός βασιλείου. Θα μου πείτε το όνειρό σας.